Σήμερα φτιάχνουμε πατροπαράδοτη φανουρόπιτα όπως την έφτιαχναν οι παλιές νοικοκυρές. Απλή, αρωματική, αφράτη και γεμάτη παράδοση. Με λίγα αγνά υλικά και όλη τη γεύση μιας αγαπημένης ελληνικής συνταγής. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κατεστικού και τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα φτιάχνουμε την πατροπαράδοτη φανουρόπιτα με 9 υλικά, έτσι όπως την έφτιαχναν οι παλιές νοικοκυρές. Απλή, αρωματική, αφράτη και γεμάτη παράδοση. Με λίγα αγνά υλικά και όλη την υπέροχη γεύση της ελληνικής συνταγής. Και πάμε να ξεκινήσουμε να τη φτιάχνουμε μαζί, φύγαμε. Και για να ξεκινήσουμε τη διαδικασία, πρώτα πρέπει να βάλουμε το φούρνο να προθερμαίνεται στους 170 βαθμούς στις αντιστάσεις. Τα υλικά που σας δίνω είναι για μία φόρμα 26 εκατοστά. Αν θέλετε η φανουρόπιτά σας να είναι ακόμα πιο ψηλή, θα πάρετε φόρμα διαμέτρου 24 εκατοστά. Αν θέλετε λιγάκι πιο λεπτή, έχετε περιθώριο να βάλετε την φόρμα έως 28 εκατοστά διάμετρο. Εμένα η φόρμα αυτή είναι 26. Παρότι είναι αντικολλητική, εγώ θα βάλω λιγάκι λαδάκι, θα απλώσω. Σχολαστικά, παντού και στα τυχώματα εννοείται. Ρίχνω λίγο αλεύρι. Και απλώνω με αυτόν τον τρόπο, ξέρετε πολύ καλά πώς να το κάνετε, να πάει και στα τυχώματα. Και είναι έτοιμη η φόρμα μου. Ετοιμάζουμε τα καρύδια. Ένα μυστικό είναι τα καρύδια να τα έχετε κόψει ψηλά, μικρά κομμάτια. Γιατί τα μεγάλα κομμάτια σκίζουν το μείγμα και χαλάνε τη σύσταση και ένας από τους πολλούς που τρίβεται η φανουρόπιτα. Μικρά κομμάτια για να ενσωματωθούν καλύτερα μέσα στο μείγμα μας τα καρύδια. Έτοιμα τα καρύδια βάζουμε στην άκρη μέχρι να έρθει η ώρα τους. Το επόμενο μυστικό είναι τη σόδα τη βάζω μέσα στο αλεύρι. Ανακατεύω μαζί με το αλεύρι, γιατί αυτό. Γιατί οι περισσότεροι τη σόδα τη βάζουν μέσα στο πορτοκάλι. Και εγώ παλιά έκανα το ίδιο, αλλά έμαθα ότι όταν σόδα βάζουμε μέσα στο όξινο χυμό, είτε πορτοκάλι είναι αυτό είτε λεμόνι, ενώ αφρίζει, χάνει τη δύναμή του μέσα στο μείγμα μετά. Δηλαδή δεν φουσκώνει αρκετά το μείγμα που θέλουμε να φουσκώσει. Είτε κέικ είναι αυτό, είτε οτιδήποτε που πρέπει να φουσκώσει. Ενώ στο αλεύρι, τώρα που θα το κοσκινήσουμε μέσα στο υγρό και θα το ανακατέψουμε, θα έχει όλη τη δύναμη να μας βοηθήσει να
φουσκώσει το μείγμα μας. Ανακατέψαμε. Εγώ ό,τι μυστικά μαθαίνω, σας λέω και εσάς. Λοιπόν, αφού ανακατέψαμε σόδα με αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, βάζουμε και αυτό στην άκρη. Και ξεκινάμε τη διαδικασία αφού έχουμε προετοιμάσει όλα τα υλικά μας. Μέσα σε ένα μεγάλο μπολ ανάμιξης βάζω όλη την ποσότητα ζάχαρης και βάζω και το λάδι. Αν έχετε ελαφρύ ελαιόλαδο, βάλτε όλη την ποσότητα ελαιόλαδο. Αν δεν έχετε ελαφρύ ελαιόλαδο, θα το κάνετε μισό-μισό. Μισό ελαιόλαδο και μισό ηλέλαιο. Μυστικό νούμερο 3. Ανακατεύουμε τη ζάχαρη με λάδι μέχρι να λιώσει η ζάχαρη. Θα χρειαστούμε 2-3 λεπτά. Δηλαδή να λιώσει όλη η ζάχαρη και να έχουμε ένα ενιαίο μείγμα. Αφού έχουμε διαλύσει τη ζάχαρη μέσα στο λάδι, προσθέτω τα καρικεύματα, κανέλα και γαρίφαλο. Ανακατεύω όλα καλά. Σε αυτό το σημείο αρχίζω και ρίχνω σιγά σιγά φρεσκοστημένο χυμό πορτοκάλι. Αφού ανακατέψαμε όλα τα υγρά υλικά, θα αρχίζω να προσθέτω σιγά σιγά το αλεύρι, κοσκινιζοντάς το. Ανακατεύουμε μέχρι να ενσωματωθεί σιγά σιγά. Δεν θα ανακατεύουμε για πολλή ώρα, σιγά σιγά, γιατί όσο περισσότερο θα το ανακατεύουμε, θα σφίξει το μείγμα μας και εμείς δεν θέλουμε να σφίξει, θέλουμε να είναι αφράτο και υγρό, για να μην τρίβεται. Αυτό είναι το τέταρτο μυστικό. Και εννοείται σταδιακά το αλεύρι, γιατί έχουμε πει πολλές φορές ότι αλεύρι από αλεύρι διαφέρει, μπορεί να πάρει λιγότερο, μπορεί να πάρει και περισσότερο. Επίσης και το περιβάλλον παίζει ρόλο, αν είναι στεγνό, αν είναι υγρό. Προσθέτω όλο το υπόλοιπο αλεύρι που μου έχει μείνει και ανακατεύω απαλά με σπάτουλα. Για να μην χάσει τον αέρα. Απαλά.
Δηλαδή κάνουμε κυκλικές κινήσεις και γύρω στο μπολ και επίσης τη σπάτουλα στο χέρι κάνουμε κυκλικές κινήσεις. Έτσι όπως δουλεύει το μίξερ. Απλά η ταχύτητα του μίξερ δεν είναι πάρα πολύ καλή κάθε φορά. Ελέγχουμε αν έχει ενσωματωθεί όλο το αλεύρι. Βλέπετε τη σύσταση πως είναι, σας δείχνω. Πέφτει αργά από τη σπάτουλα και είναι έτοιμο το μείγμα. Και ήρθε η ώρα να βάλουμε τις σταφίδες και τα καρύδια. Ανακατεύουμε επίσης απαλά. Βλέπετε πόσο απαλά το ανακατεύω. Ωραία. Είναι πλέον έτοιμο να μπει στη φόρμα. Η φόρμα είναι έτοιμη και αδειάζουμε το μείγμα μέσα στη φόρμα. Λιγάκι απαλά χτυπάμε. Και πάμε να το βάλουμε στο φούρνο. Ο φούρνος μου είναι προθερμασμένος στους 170 βαθμούς και μπαίνει για 50 λεπτά. Θα το ελέγξουμε και αν θα χρειαστεί θα το βάλουμε για άλλα 10 λεπτά. Όχι αέρα γιατί θα σας στεγνώσει και αν θα σας στεγνώσει θα τρίβεται. Αυτό είναι το πέμπτο μυστικό. Καλή μας επιτυχία. Για την σημερινή μας συνταγή φανουρόπιτα με 9 υλικά θα χρειαστούμε 450 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει, 300 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 350 ml φρεσκοστημένο χυμό πορτοκάλι, 230 ml λάδι, μισό ελαιόλαδο, μισό ηλιέλαιο, 100 γραμμάρια καρύδια, 100 γραμμάρια σταφίδα, ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα και μισό κουταλάκι γαρίφαλο. Αυτά είναι τα υλικά μας. Πέρασαν 50 λεπτά. Θα βάλουμε άλλα 10 λεπτά. Πέρασαν άλλα 10 λεπτά, συνολικά 1 ώρα και το βγάζουμε. Βάζουμε πάνω στη σχάρα και το αφήνουμε όπως είναι να ξεκουραστεί γύρω στα 20 λεπτά για να μπορέσουμε να το ξεφορμάρουμε. Ελέγχουμε αν έχει ψηθεί. Εσείς θα το ελέγξετε, είναι στεγνό, εσείς θα το ελέγξετε με μία οδοντογλυφίδα ή αν έχετε τέτοιο εργαλείο επίσης. Και αφήνουμε λίγο να κρυώσει για να το ξεφορμάρουμε. Και πάμε να το ξεφορμάρουμε, έχει ξεκουραστεί λίγο, έχουν περάσει 20 λεπτά. Βλέπετε πως βγαίνει, δεν έχει κολλήσει πουθενά. Είναι αρκετά υγρό και τώρα πρέπει να βγάλουμε και την βάση. Θα το γυρίσω με αυτόν τον τρόπο. Και βγάζω και από πάνω καπάκι, δείτε πόσο ωραία επιφάνεια είναι. Είναι αρκετά υγρό, δεν είναι στεγνό, γι' αυτό δεν θα τρίβεται. Αφήνω να κρυώσει για τουλάχιστον 2-3 ώρες. Αφού έχει κρυώσει εντελώς, τοποθέτησα πάνω σε ένα δίσκο με μια χάρτινη πετσέτα όμορφη και έχω διάφορα στένσιλ. Βάζω εδώ μία καρδούλα, βάζω και εδώ ένα σχέδιο
Πάμε να κάνουμε πρώτο την καρδούλα. Ωραία. Ένα σχέδιο. Δεύτερο σχέδιο από την άλλη μεριά. Ωραία. Ωραία. Και τώρα βγάζουμε και την καρδούλα. Και πάμε τώρα να βγάλω προσεκτικά την καρδούλα. Και ήρθε η ώρα να την κόψουμε και να σας δείξω πώς είναι μέσα. Θα δείτε πώς είναι μέσα. Μια τέλεια φανουρόπιτα. Και ελάτε να δούμε και το κομμάτι. Δείτε. Και θα σας δείξω και πώς είναι. Θα σας δείξω και πώς είναι μέσα. Βλέπετε ότι δεν τρίβεται. Ένα μικρό κομματάκι θα δοκιμάσω. Η αγαπημένη μου. Και κόλλα 5 Αλμπίνα, κόλλα 5 Αλμπίνα. Και μπράβο σου και μουά τα χέρια σου. Και πάμε να τα πούμε λιγάκι. Εναλλακτικές. Και είμαστε στις εναλλακτικές λύσεις, οι οποίες στην προκειμένη περίπτωση, εντάξει, η άλλη εναλλακτική είναι 7 υλικά. Εμείς βάλαμε 9. Εγώ σας δείχνω 5 μυστικά για να μην τρίβετε η φανουρόπιτά σας. Αν τις ξέρετε, γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν την ξέρετε, έστω και μία από αυτές που σας λέω. Λοιπόν, σίγουρα κάποιος υπάρχει που τις ξέρει αυτές, γιατί από κάπου τα έμαθα κι εγώ, έτσι. Λοιπόν, και η πρώτη είναι να ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά, σχεδόν να λιώσει η ζάχαρη με το λάδι.
Αυτό είναι το πρώτο μυστικό. Το δεύτερο μυστικό, σόδα να μην μπει στο πορτοκάλι, αλλά να την ανακατέψετε με αλεύρι. Και εξήγησα μέσα στο βίντεο το γιατί και εγώ το έχω μάθει σχετικά πρόσφατα από μια κορυφαία ζαχαροπλάστησα εξωτερικού, λοιπόν, που παρακολουθώ και είπα να το μοιραστώ το μυστικό μαζί σας. Νομίζω σε κάποιο βίντεο πάλι με γλυκό το έχω πει, αλλά δεν θυμάμαι πάρα πολύ καλά. Τέλος πάντων, θα σας το λέω τώρα. Αυτό είναι το δεύτερο μυστικό, δηλαδή η σόδα να μπει στο αλεύρι και όχι στο πορτοκάλι. Το τρίτο μυστικό είναι τα καρύδια. Τώρα με τη σειρά που το λέω στο βίντεο, ίσως υπάρχει εγώ σας λέω σύνολο ποια είναι τα μυστικά. Τώρα το τρίτο μυστικό είναι να κόψουμε καλά τα καρύδια αν θα τα βάλουμε. Να κόψουμε δηλαδή να μην είναι πάρα πολύ χοντρά κομμάτια, να είναι μικρά κομματάκια τα οποία να μην, γιατί αυτό για να μην καταστρέφουν τη δομή του μείγματος που φτιάχνουμε για τη φανουρόπιτα. Τρίτο. Τέταρτο είναι ανακατεύουμε απλά για να ενσωματωθεί το αλεύρι μέσα στο μείγμα. Όχι πολύ ζωηρό ανακάτεμα, για να μην χάσει να μην χάσει αέρα που έχει μέσα, γιατί δεν έχουμε αυγά. Ποιος είναι ο τρόπος να φουσκώσει. Λοιπόν, και όταν το ανακατεύουμε σιγά σιγά, δηλαδή με τον τρόπο που σας έδειξα στο βίντεο, είναι δηλαδή σαν να προστατεύουμε αυτό το ζυμαράκι, αυτό το μείγμα, για να μην το τραυματίσουμε. Έτσι, αυτό είναι το τέταρτο. Και το πέμπτο είναι σε καμία περίπτωση αέρα. Όχι στον αέρα. Θα κάθεστε και θα περιμένετε με υπομονησία να γίνει το κέικ σας στις αντιστάσεις τους 170 βαθμούς. Γιατί όχι στον αέρα? Ο αέρας στεγνώνει. Αν στεγνώσει όλο το μείγμα και η πίτα σας, η φανουρόπιτα, δεν υπάρχει περίπτωση να μην τρίβεται. Ενώ όταν ψήνετε αργά, η υγρασία που έχει μέσα στο κέικ, δηλαδή απλώνεται σταδιακά και δεν υπάρχει περίπτωση να στεγνώσει γρήγορα, και αυτό που σας είπα, 50 λεπτά στην αρχή, 45-50, ελέγχετε με μία οδοντογλυφίδα. Αν έχει ψηθεί, βγάζετε. Μην περιμένετε να ψηθεί πάρα πολύ καλά, γιατί θα στεγνώσει. Δηλαδή μόλις βλέπετε, ελέγχετε ότι είναι στεγνό η οδοντογλυφίδα και δεν έχει υγρά, δεν αφήνει μείγμα πάνω στην οδοντογλυφίδα, το βγάζετε και περιμένετε για να κρυώσει σιγά σιγά, τουλάχιστον 20 λεπτά, για να μπορέσετε να το ξεφορμάρετε. Και το έκτο που υπάρχει είναι να το αφήσετε να κρυώσει τουλάχιστον 3-4 ώρες. Τουλάχιστον 3-4 ώρες για να μπορέσετε μετά να το στολίσετε. Εγώ στόλισα με τον τρόπο που στόλισα εγώ. Εσείς αν έχετε αυτές τις πετσέτες που είναι κεντυμένες στο χέρι και τα λοιπά, που οι περισσότεροι το κάνουν αυτό, είστε τυχεροί, βάλτε το, γιατί αυτό εφάπτεται πάρα πολύ καλά και κάνει πάρα πολύ ωραίο σχέδιο. Ενώ αυτό που έχω εγώ, τα stencil, αυτά είναι πλαστικά και δεν εφάπτονται πάρα πολύ καλά, γιατί δεν είναι για αυτή τη δουλειά, ok, απλά το χρησιμοποιούμε. Αν όχι, ζάχαρη άχνη και είστε οι καλύτεροι. Λοιπόν, νομίζω ότι σας έδειξα μια πάρα πολύ ωραία συνταγή, λίγο διαφορετική σε σχέση με αυτές που έχω. Έχω νομίζω άλλες 2 φανουρόπιτες, κάθε χρόνο σας δείχνω, αλλά αυτή είναι πετυχημένη και πιστεύω ότι θα πετύχετε κι εσείς και δεν θα τρίβετε τώρα ας πούμε το κομμάτι και το σπάω κανονικά. Βλέπετε. Λοιπόν, τέλος πάντων, τώρα θα φτιάξω ένα καφεδάκι
και θα το απολαύσω. Λοιπόν, ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα. Η Λίζα δεν είναι πάρα πολύ καλά σήμερα. Ναι, κοριτσάκι μου, ναι. Ναι, μπουμπού μου. Δεν θέλω τώρα να την ανησυχώ, οπότε είναι λίγο αρρωστούλα. Λοιπόν, σας φιλώ και να μου είστε καλά. Το επόμενο βίντεο θα βγει την Κυριακή. Και θα είναι haul. Από τώρα σας το λέω. Θα ανοίξουμε τα δώρα που μου χάρισαν στα γενέθλια. Να μου είστε καλά. Σας φιλώ όλους. Σας στέλνω την αγάπη μου. Γεια σας.